η ποίηση, η καλή ποίηση, ξεκινάει σαν αυτοβιογραφία του ποιητή, αλλά ολοκληρώνεται σαν αυτοβιογραφία του αναγνώστη. Γιατί ο αναγνώστης που διαβάζει και ενσωματώνει ένα ωραίο ποίημα δεν ενδιαφέρεται τι λέει ο ποιητής, τι έζησε και τι πέρασε, αλλά τι ανακαλύπτει ο ίδιος που ζει και που περνάει. Και να που φτάσαμε εδώ χωρίς αποσκευές, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι. Κι εγώ ονειρεύτηκα ένα καλύτερο κόσμο, φτωχή ανθρωπότητα. Δεν μπόρεσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψεις ακόμα. Σαν σανίδα από θλιβερό ναυάγιο ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Βέβαια αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πετούσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Ύστερα ανακάλυψαν την πηξίδα για να πεθαίνουν κι αλλού και την απληστία για να μένουν νεκροί για πάντα. Αλλά καθώς βραδιάζει ένα φλάουτο κάπου ή ένα άστρο συνηγορεί για όλη την ανθρωπότητα. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Καθώς μένω στο δωμάτιό μου, μου έρχονται άξαφνα φαϊνές ιδέες. Φοράω το σακάκι του πατέρα και έτσι είμαστε δύο. Κι αν κάποτε μ' άκουσαν να γαυγίζω, ήταν για να δώσω έναν αέρα εξοχής στο δωμάτιο. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί, σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει παίρνει το μέρος των φτωχών. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Όσο για μένα έμεινα πάντα ένας πλανόδιος πολιτής αλλοτινών πραγμάτων. Αλλά ποιος σήμερα να αγοράσει ομπρέλες από αρχαίους κατακλυσμούς? Άλλη μια μέρα δεν άντεξα. Εμένα με γνωρίζετε, τους λέω. Όχι, μου λένε. Έτσι πήρα την εκδίκησή μου και δεν στερήθηκα ποτέ τους μακρινούς ήχους. Κι ύστερα στο νοσοκομείο που με πήγαν βιαστικά, τι έχετε, μου λένε. Εγώ τίποτα, τους λέω. Μόνο πέστε μου γιατί μας μεταχειρίστηκαν με αυτόν τον τρόπο. Το βράδυ είχα έναν ωραίο τρόπο να κοιμάμαι. Τους συγχωρώ έναν όλους. Αλλά πάλι θέλω να σώσω την ανθρωπότητα. Αλλά εκείνη αρνείται. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη.
Κύριε, αμάρτησα ενώπιόν σου, ονειρεύτηκα πολύ, έτσι ξέχασα να ζήσω. Μόνο καμιά φορά με ένα μυστικό που το είχα μάθει από παιδί ξαναγύριζα στον αληθινό κόσμο. Αλλά εκεί κανένας δεν με γνώριζε. Σαν τους θαυματοποιούς που όλη τη μέρα χάρισαν τα όνειρα στα παιδιά και το βράδυ γυρίζουν στις σοφίτες τους πιο φτωχοί και από τους αγγέλους. Ήταν πάντοτε αλλού. Και μόνο όταν κάποιος μας αγαπήσει ερχόμαστε για λίγο, και όταν δεν πεθαίνει ο ένας για τον άλλον είμαστε κιόλας νεκροί. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Δώσ' μου το χέρι σου